Γεια χαρά σε όλους. Ονομάζομαι Κωνσταντίνος Κατομέρης, είμαι από την Κέρκυρα και είμαι μουσικός στο επάγγελμα, είμαι πιανίστας, τραγουδάω, γράφω μουσικές και η μεγάλη μου αγάπη είναι τα αεροπλάνα, η πτήση τους και η κατασκευή τους. Από πολύ μικρός έχω μεγάλη αιμονή με τα αεροπλάνα και πάντοτε ήθελα να φτιάξω ένα αεροπλάνο και μάλιστα να το σχεδιάσω κιόλας. Ακούγεται πολύ τρελό και είναι όντως πολύ τρελό. Οπότε αυτό είναι το τρίτον και εν συντομία θα σας περιγράψω την ιστορία του. Λοιπόν, σχεδιάστηκε από μένα, μελετήθηκε από μένα, κατασκευάστηκε από εμένα, με βοήθησε και ο αδερφός μου με το κινητήρα και με τόρνο και συγκολλήσεις. Φτιάχτηκε σε ένα δωμάτιο στην Κέρκυρα με εντελώς ελάχιστες προδιαγραφές, χωρίς πολύ χώρο, με πολύ ελάχιστα εργαλεία όπως σέγα, τρυπάνι, τριβείο. Τα υλικά που φτιάχτηκε είναι αυτά που μπορούσα να βρω, δηλαδή κόντρα πλακέ, πηχάκια, ανοξίδωτο ατσάλι, σωλήνες, αλουμίνιο, ύφασμα τα φτερά, κόλλες που βρήκα, που όντως τις τσεκάρισα και ήταν καλές. Η κατασκευή πήρε περίπου 8,5 χρόνια. Βέβαια η μελέτη γινόταν πολλά χρόνια πριν, που σχεδίαζα συνέχεια, συνέλεγα σχέδια, σχέδια αεροπλάνων, έβλεπα προδιαγραφές, τι μέταλλα χρησιμοποιούν, μεγέθη. Επίσης ήμουνα πάντοτε αερομοντελιστής και σχεδίαζα αεροπλάνα και πέταγα μοντέλα, οπότε είχα την πείρα την κατασκευαστική. Απλώς το μέγεθος άλλαξε. Το θέμα είναι ότι έπρεπε να έχεις και μια πείρα, αεροπορική παιδεία για την ακρίβεια, για να μπορέσεις να το κάνεις σωστά αυτό το πράγμα. Δηλαδή δεν μπορείς να το κάνεις αν δεν έχεις κάποια γνώση στο αντικείμενο. Ευτυχώς όσο ήμουν στην Αθήνα πέταγα αεροπλάνα, ανεμόπτερα, ελικόπτερα, ό,τι πέταγε το πέταγα και μου άρεσε πάρα πολύ. Οπότε είχα συσσωρεύσει κάποια πείρα για να μπορέσω και κατασκευαστικά και σχεδιαστικά και πτυτικά να μπορέσω να φτάσω σε ένα αποτέλεσμα, να το κάνω με ασφάλεια, χωρίς... Και η αλήθεια είναι ότι με τον αέρα δεν παίζεις, γιατί δεν συγχωρεί ο αέρας, και η θάλασσα είναι δύσκολη, αλλά ο αέρας δεν συγχωρεί. Λοιπόν, άρα μιλάμε για ένα αεροπλάνο μονοθέσιο, κατασκευασμένο από ένα μουσικό, από ξύλο, κόντρα πλακέ, υφάσμα, ανοξίδωτο ατσάλι. Οπότε μέσα σε αυτά τα χρόνια λοιπόν που λίγο το έφτιαχνα, πίστευα ότι κάποια στιγμή θα τελειώσει αυτό, αλλά δεν ήξερα πότε. Όταν τελείωσε λοιπόν, είπαμε αυτό ήταν. Το πήγαμε στη Φλόρινα λοιπόν, γιατί εκεί είναι ο Γιώργος ο Ηλιόπουλος, ο οποίος έχει φτιάξει 8 τώρα αεροπλάνα με τα χέρια του. Έχει τεράστια αγάπη και αφοσίωση. Οπότε έχοντας αυτή όλη την αγάπη και τη μελέτη που κατάπαυστα κάνω τόσα χρόνια, πήγα και εγώ εκεί. Ξεκίνησα πολύ δειλά δοκιμές, δηλαδή τροχοδρομήσεις, ατελείωτες τροχοδρομήσεις, μέχρι να αποδείξει ότι όντως το σκάφος δεν έχει ρογμές, δεν έχει αστοχίες, πράγματα τα οποία... Και ήρθε και η ώρα σιγά σιγά να δείξει και τις αεροδυναμικές του ικανότητες, ότι όντως πετάει, ότι όντως είναι σταθερό, ότι δεν έχει επικίνδυνα χαρακτηριστικά πτήσης. Το αεροπλάνο είναι υδροπλάνο, σχεδιάστηκε για να πετάει στη θάλασσα, και ένα κανονικό αεροπλάνο θα ήταν πιο εύκολο, πολύ πιο εύκολο και πιο ελαφρύ να φτιαχτεί και πιο φτηνό. Αλλά μιας και μένω στην Κέρκυρα και δεν έχουμε αεροδρόμιο στην Κέρκυρα, αποφάσισα να γίνει υδροπλάνο. Οι δοκιμές πήγαν πάρα πολύ καλά, πάρα πολύ ενθαρρυντικά πήγε. Η βοήθεια του Γιώργου ήταν σημαντική
και τεχνικά και ψυχολογικά που με στήριξε να το κάνω αυτό. Σε αυτό βοήθησε και ένας φίλος μου, ο Στέφανος ο Ιωαννίδης, ο οποίος είχε τεράστια πείρα σε πτήσεις και έκανε την τιμή και μέσα στις δοκιμές το αεροπλάνο σηκώθηκε κάποια στιγμή και πέταξε και άνοιξε το δρόμο για μένα που ήθελα και εγώ να το πετάξω, ότι όντως πετάει με ασφάλεια. Και έτσι κάποια στιγμή ήρθε και η δική μου η σειρά, σαν πιλότος που είμαι, να κάνω τη δοκιμή. Και ένιωσα τη μεγάλη αίσθηση να είσαι στον αέρα, να πετάς με κάτι που εσύ σκέφτηκες, οραματίστηκες, σχεδίασες, κατασκεύασες, μπήκες μέσα, δέθηκες, έβαλες τις ζώνες σου και νιώθεις αυτό το απίστευτο αίσθημα ότι εσύ κατάφερες και έφτασες σε αυτό το σημείο, έφτασες τόσο μακριά. Για να γίνει ένα τέτοιο εγχείρημα χρειάζεται πολλή γνώση, γιατί είναι πολυδιάστατο. Είναι δηλαδή η σχεδίαση, είναι η κατασκευή και η πτήση. Είναι τρεις διαφορετικές τέχνες. Η μία με την άλλη δεν επικοινωνούν. Πρέπει να τα κάνεις και τα τρία εσύ. Οπότε απαιτείται πολλή γνώση, την οποία πρέπει εσύ να διαβάζεις, αλλά και πολύ τρέλα. Τρέλα γιατί υποτίθεται ότι έχουμε μια σειρά από πράγματα τα οποία σου λένε ότι δεν γίνεται αυτό που πας να κάνεις. Δεν γίνεται επειδή δεν έχεις τα λεφτά, δεν έχεις το χώρο, δεν έχεις το χρόνο, δεν έχεις το αεροδρόμιο, η νομοθεσία δεν είναι υπέρ σου, είναι μακριά το αεροδρόμιο της Φλόρινας, όλα έλεγαν ότι δεν γίνεται. Αλλά τελικά απαιτήθηκε ότι η αγάπη και η τρέλα μαζί, όταν ανακατευτούν, το αποτέλεσμα έρχεται. Και αυτά δεν τα λέω μόνο σε εσάς που ενδιαφέρεστε για τις πειραματικές αεροκατασκευές. Μιλάω και για όλους εσάς που έχετε όνειρα, που ονειρεύεστε να πετύχετε κάτι, είτε να φτιάξετε ένα αεροπλάνο, είτε ένα πλοίο, είτε να φτιάξετε το σώμα σας, το μυαλό σας, να μάθετε να παίζετε πιάνο, γιατί πιανίστας είμαι, αυτή είναι η δουλειά μου. Οπότε στο κανάλι λοιπόν όλη η γνώση που έχω συσσωρεύσει θα τη δώσω σε εσάς και την πνευματική απέτηση που χρειάστηκε για αυτό το εγχείρημα. Μείνετε συντονισμένοι, γιατί έχω να σας πω πάρα πολλά για την κατασκευή, την πτήση του Τρίτον. Λοιπόν, αυτό είναι το Τρίτον.